Στο στούντιο της εκπομπής. Πάμε να δώσουμε συνέχεια στην συζήτησή μας. Γιατρέ, θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι που κρίνω ότι είναι πραγματικά σημαντικό να μου απαντήσετε. Η λαπαροσκοπική έχει ένδειξη στις κακοήθειες, για να το πούμε πιο απλά, στον καρκίνο? Έχει απόλυτη ένδειξη και μάλιστα αποτελεί, ειδικά σε κέντρα του εξωτερικού, την πρώτη επιλογή. Ειδικά γενικότερα οι παθήσεις του ανώτερου οποιητικού, δηλαδή των νεφρών και των ουρητήρων, η λαπαροσκοπική χειρουργική αποτελεί την χρυσή επιλογή, με όλα τα πλεονεκτήματα που αυτή προσφέρει στον ασθενή, διατηρώντας όμως και το ογκολογικό αποτέλεσμα που είναι το ζητούμενο. Ειδικά όσον αφορά αυτή την προσπάθεια που γίνεται, που σας περιέγραψα για την διατήρηση νεφρικού παρεγχήματος, η λαπαροσκοπική χειρουργική, όταν το επιτρέπει πάλι η θέση και το μέγεθος του όγκου, τότε ναι, είναι η πρώτη μας επιλογή. Υπάρχουν περιπτώσεις που χρειάζεται να επέμβει κάποιος για δεύτερη φορά, να κάνει ένα δεύτερο χειρουργείο δηλαδή? Είναι πολύ μικρό το ποσοστό της υποτροπής, ωστόσο είναι υπαρκτό και, και γι' αυτό ακριβώς όλοι οι ασθενείς που υποβάλλονται σε οποιαδήποτε χειρουργική επέμβαση οφείλουν μετά να ακολουθούν ένα πρωτόκολλο παρακολούθησης. Και αυτό γιατί ακόμα και σε μια πιθανή υποτροπή η έγκαιρη παρέμβαση του χειρουργού δίνει τα ποσοστά επιβίωσης που είπαμε και πριν. Τι επηρεάζει στους νεφρούς ώστε κάποια στιγμή να εμφανίσουν ένα πρόβλημα? Για να είμαι πιο συγκεκριμένη, η κακή διατροφή, για παράδειγμα, πώς επηρεάζει? Το κάπνισμα, το αλκοόλ, μήπως είναι αυτοί οι πιο σημαντικοί παράγοντες για την εμφάνιση κάποιας πάθησης? Όσον αφορά τον καρκίνο του νεφρού, για τον οποίο κουβεντιάζουμε, υπάρχουν κάποιοι παράγοντες οι οποίες είναι απόλυτα αποδεδειγμένοι ότι στους οποίους οφείλεται αυτή η ανάπτυξη μιας νεοπλασίας. Κύρια είναι το κάπνισμα. Οι καπνιστές έχουν μια διπλάσια πιθανότητα να εμφανίσουν καρκίνο γενικά στο οροπηδικό σύστημα και στους νεφρούς. Επίσης, η έκθεση σε κάποιους τοξικούς παράγοντες, στην περίπτωση δηλαδή κάποιες χημικές ουσίες. Και επίσης, όσον αφορά το νεφρό, η παχυσαρκία και η ύπαρξη υπέρτασης έχουν ενοχοποιηθεί ως πολυθεσικοί παράγοντες παρουσίασης κάποιας νεοπλασίας όσον αφορά το νεφρικό παρέγχημα. Πολύ σημαντικά όλα αυτά και να τα προσέχουμε βεβαίως. Πάμε τώρα στην ουροδόχο κίστη. Ένα σημείο το οποίο εμφανίζει και αυτό πολλές φορές προβλήματα. Να δούμε τι ακριβώς αφορά. Ναι, η ουροδόχος κίστης ουσιαστικά είναι ένα όργανο, ένας μυς, ο οποίος ο σκοπός του είναι να αποθηκεύει τα ούρα και στη συνέχεια να τα εξωθεί. Αυτό σημαίνει ότι οι ουσίες οι οποίες υπάρχουν μέσα στα ούρα αποτελούν ερεθιστικούς παράγοντες και γι' αυτό είναι πάρα πολύ συχνά, το πιο συχνό πρόβλημα που εμφανίζεται στην ουροδόχο κίστη είναι η κακοήθεια. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό όσον αφορά τον καρκίνο της ουροδόχου κίστης είναι ο διαχωρισμός που υπάρχει όσον αφορά όχι τη θέση του, αλλά όσον αφορά το πώς αυτός αναπτύσσεται μέσα στο τείχομα της ουροδόχου κίστης και έτσι διαχωρίζεται στον επιφανειακό και το διηθητικό. Και η διαφορά έγκυται στο γεγονός του αν τα καρκινικά κύτταρα προσβάλλουν ουσιαστικά το μυϊκό χιτώνα του οργάνου. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι ο καρκίνος της ουροδόχου κίστης συνδυάζεται απόλυτα με το κάπνισμα και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θέλετε να μου εξηγήσετε πώς τελικά επηρεάζει τόσο πολύ? Γιατί ένας καπνιστής φαντάζεται ότι έχει αυξημένο κίνδυνο κάποια στιγμή να προσβληθεί από καρκίνο του πνεύμονα. Πώς επηρεάζει ο καπνός, η νικοτίνη, όλα τα συστατικά του τσιγάρου το συγκεκριμένο σημείο? Ναι. Επειδή από τα νεφρά τα νεφρά ο σκοπός είναι να διηθήσουν όλο το αίμα που κυκλοφορεί στον ανθρώπινο οργανισμό, ο καπνός παράγει ουσίες, τις λεγόμενες ναυτιλαμίνες, οι οποίες είναι τοξικές ουσίες, οι οποίες εκρίνονται μέσω των νεφρών μέσα στα ούρα. Αυτές οι ουσίες, ως ερεθιστικός παράγοντας, αποτελούν το καρκινογόνο αίτιο δημιουργίας του καρκίνου της ουροδόχου κίστης και αυτό γιατί τα ούρα προτού αποβληθούν για αρκετό χρονικό διάστημα έρχονται σε επαφή με το τείχομα του οργάνου και άρα δίνουν τη δυνατότητα σε μια ερεθιστική ουσία να προκαλέσει τη βλάβη. Είναι δεδομένο το ότι οι καπνιστές έχουν τουλάχιστον διπλάσια πιθανότητα εμφάνιση της νόσου και το πολύ σημαντικό είναι ότι ακόμα και αν εμφανιστεί η νόσος, οι άνθρωποι που συνεχίζουν να καπνίζουν, τότε έχουν πολύ μεγαλύτερη πιθανότητα η νόσος τους να εξελιχθεί σε διθυτικό στάδιο,
το οποίο ως θεραπευτική επιλογή έχει μόνο την αφαίρεση όλου του οργάνου, που είναι μια μεγάλη ακροτηριαστική επέμβαση και ο σκοπός ουσιαστικά του ουρολόγου είναι να διατηρήσει την νόσο σε ένα επίπεδο που να μην φτάσει ποτέ να απαιτηθεί κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Τρόποι αντιμετώπισης τώρα, απόλυτα χειρουργική? Η αλήθεια είναι ότι όταν διαγνωστεί η νόσος, η μόνη θεραπευτική επιλογή είναι χειρουργική. Με τα τελευταία χρόνια βέβαια εφαρμόζουμε ενδοσκοπικές μεθόδους, χωρίς τομές δηλαδή, οι οποίες είναι μάλιστα στο συγκεκριμένη νόσο και απόλυτη αντένδειξη. Δηλαδή διαμέσου της ουρήθρας, με κατάλληλα όργανα, εισερχόμαστε μέσα στην ουροδόχο κίστη, γίνεται εκτομή του όγκου και στη συνέχεια οι ασθενείς ανάλογα με το πόσο ανεπτυγμένος, μάλλον τι χαρακτηριστικά έχει αυτό το μόρφωμα, βρίσκονται συνεχώς σε ένα πρωτόκολλο παρακολούθησης. Πιθανόν να χρειαστεί να κάνουμε κάποιες εγχύσεις φαρμάκων μέσα στην κίστη όπου δρούν τοπικά και όπως είπα και πριν, ο σκοπός είναι να προλάβουμε την εξέλιξη της νόσου σε ένα πιο διευθυντικό εξελιγμένο στάδιο. Θέλετε να μας καθησυχάσετε πόσο οδυνηρή ίσως να είναι μια τέτοια επέμβαση, τι θα πρέπει να γνωρίζουμε και θα ήθελα πραγματικά να μας πείτε την αλήθεια, γιατί ο ασθενής πρέπει να γνωρίζει την αλήθεια, πρέπει να ξέρει τι θα αντιμετωπίσει. Οπότε, αυτό το χειρουργείο μπορεί κατά κάποιον τρόπο να είναι ανέμακτο ή να μας επιτρέψει να επιστρέψουμε στην φυσιολογική ροή της καθημερινότητάς μας? Το χειρουργείο, το ενδοσκοπικό, είναι και ανέμακτο και δεν περιλαμβάνει σημαντικό πόνο, ούτε ταλαιπωρία τον ασθενή. Ουσιαστικά η νοσηλεία είναι μιας μέρας. Ο ασθενής παραμένει με έναν καθετήρα που στις περισσότερες περιπτώσεις τη δεύτερη μεταχειρητική μέρα φέρεται. Επιστρέφει άμεσα στην πρώτερη του δραστηριότητα, χωρίς προβλήματα κανένα. Αυτό είναι το ευχάριστο. Το δυσάρεστο είναι ότι πρέπει να συνειδητοποιήσει ότι από τη στιγμή εκείνη θα πρέπει συνεχώς να παρακολουθείτε ανατακτά χρονικά διαστήματα, τα οποία τα καθορίζει ο ουρολόγος του. Και δυστυχώς αυτή η νόσος έχει μια τάση να υποτροπιάζει, χωρίς όμως ουσιαστικά αυτό να προδικάζει απόλυτα και τη φυσική της εξέλιξη. Απλά δυστυχώς οι ασθενείς θα υποβληθούν πάλι στην ίδια ταλαιπωρία. Και αυτός είναι ο σκοπός, σας είπα, ότι πρέπει να απολαύουμε την εξέλιξή της και όχι την υποτροπή της. Έχουμε ετοιμάσει κάποια πλάνα που αφορούν στη μέθοδο Da Vinci, μία νέα τεχνολογία στην ιατρική, και αφού δώσαμε τα προηγούμενα παραδείγματα, να τα δούμε τώρα και στην ιατρική τους πράξη. Θέλετε, γιατρέ, θέλετε να μας εξηγήσετε τι ακριβώς είναι η μέθοδος Da Vinci και πώς και πότε εφαρμόζεται? Ουσιαστικά δεν είναι η μέθοδος Da Vinci, είναι το ρομποτικό σύστημα Da Vinci. Το σύστημα αυτό, η μέθοδος είναι γενικά λαπαροσκοπική πάλι. Η διαφορά της είναι ότι ο χειρουργός, ο λαπαροσκοπικός χειρουργός, ο ρομποτικός χειρουργός, χειρίζεται αυτό το σύστημα, το ρομποτικό σύστημα, το οποίο τα λαπαροσκοπικά εργαλεία είναι προσαρμοσμένα στους βραχίονες αυτού του συστήματος, τους οποίους όμως χειρίζεται ο χειρουργός. Δηλαδή το σύστημα αυτό δεν λειτουργεί από μόνο του. Δώστε μας να καταλάβουμε πολύ σημαντικό, λίγο, γιατί ναι. Βλέποντας τον όγκο αυτού του μηχανήματος και έχοντας κατά νου ότι ένα ρομπότ ουσιαστικά θα με χειρουργήσει, αυτό ίσως να με τρομάζει περισσότερο. Όχι, δεν είναι αλήθεια αυτό. Ουσιαστικά ο χειρουργός χειρουργεί και πάλι, απλά χρησιμοποιεί το σύστημα αυτό για να κάνει τις κινήσεις του πιο ακριβείς, χωρίς τον τρόμο των χεριών που φυσιολογικά υπάρχει σε όλους, έχοντας τρισδιάστατη εικόνα και έτσι μπορώντας με κάθε λεπτομέρεια να εκτελέσει τη χειρουργική επέμβαση, μειώνοντας τις πιθανότητες κάποιες επιπλοκής, που νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Ο χειρουργός χειρουργεί και πάλι, απλά διαμέσου ενός συστήματος το οποίο έχει υψηλή τεχνολογία. Αυτή η μέθοδος από πότε εφαρμόζεται στην Ελλάδα? Υπάρχουν ρομποτικά συστήματα στην Ελλάδα τα τελευταία 5 χρόνια, ίσως και παραπάνω. Υπάρχει εμπειρία, υπάρχει εκπαίδευση, γιατί το σημαντικό είναι αυτό. Ότι χρειάζεται συγκεκριμένη εκπαίδευση προκειμένου κανείς να μπορεί να χειριστεί αυτό το πολύ, πολύ εξελιγμένο εργαλείο. Και αυτό που θα ήθελα να τονίσω είναι ότι όπως και η λαπαροσκοπική χειρουργική, έτσι και η ρομποτική χειρουργική μπορεί να εφαρμοστεί σε όλες τις χειρουργικές παθήσεις της ουρολογίας. Απλά χρειάζεται την κατάλληλη εκπαίδευση. Με αυτόν τον τρόπο χειρουργείτε? Χειρουργώ κυρίως λαπαροσκοπικά και ρομποτικά όσον αφορά κυρίως τις παθήσεις του κατώτερου ποιητικού και όσον αφορά τις παθήσεις του προστάτη, το ρομποτικό σύστημα νομίζω έχει και το μεγάλο πλεονέκτημα, τη μεγάλη
δίνει τη μεγάλη διαφορά. Κάνει τη μεγάλη διαφορά. Δηλαδή, θα συνιστούσατε σε κάποιον άντρα που χρειάζεται να αντιμετωπίσει το θέμα του προστάτη να ακολουθήσει αυτή τη μέθοδο? Νομίζω ναι, με την έννοια ότι όσον αφορά τις παθήσεις του προστάτη και κυρίως τον καρκίνο, όπου έχει και τη μεγαλύτερη επίπτωση, το ρομποτικό σύστημα δίνει σημαντικά πλεονεκτήματα. Όσον αφορά την παγκόσμια βιβλιογραφία, ακόμα δεν υπάρχουν μελέτες που να δείχνουν αυτή τη διαφορά. Ωστόσο, επειδή είναι μια μέθοδος που σχετικά πρόσφατα έχει εφαρμοστεί στην ουρολογία, νομίζω ότι σε βάθος χρόνου θα φανούν και στις μελέτες τα αποτελέσματά του. Νομίζω ότι το ρομποτικό σύστημα, ειδικά για ασθενείς που τους ενδιαφέρει η διατήρηση της θετικής τους λειτουργία, γιατί αυτό είναι το μέγιστο πρόβλημα, η μέγιστη επιπλοκή μιας επεμβάσεως στον προστάτη, νομίζω ότι είναι η καλύτερη επιλογή. Μάλιστα.